απόγευμα ανοίγω την πόρτα και καιγόντουσαν όλα. Πέρασα 2 φωτιές για να φύγω. Απλά δεν υπήρχε καμία ειδοποίηση, ούτε πυροσβεστική, ούτε αστυνομία και κατέληξα στο λιμάνι. Στο νοσοκομείο 70 μέρες έμεινα μέσα. Αλλά το πρόβλημα είναι τώρα. Έχω 2 μήνες να με πατήσω. Μάλλον έχω 2 μήνες να σταθώ όρθιος. 23 Ιουλίου με πήρε η γυναίκα μου τηλέφωνο ότι καίγεται η Πεντέλη. Έφυγα από το μοναστηράκι. Έφτασα εδώ σε μισή ώρα, δεν άκουσα ούτε πυροσβεστική, ούτε αστυνομία, ούτε είδα. Μίλαγα με τη μητέρα μου, η οποία είδε κάποιους καπνούς. Της είπα, μάνα, δεν υπάρχει καμία εντολή. Δυστυχώς η φωτιά πέρασε το δρόμο πολύ γρήγορα, καμία καμπάνα δεν χτύπησε για να ενημερώσει κανέναν. Και μέχρι να προλάβω να φτάσω εδώ που είμαι τώρα, η μητέρα μου είχε καεί. Πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί εκένωση πλην του βόρειου κομματιού που δεν μπορώ να είμαι σε τέτοιο να το πω, στο λύζιο τη εντολή. Πιο χαμηλά η φωτιά δεν φαίνεται να επηρεάζει γιατί ο άνεμος βοηθάει και τη σπρώχνει βόρεια. Με εγκλωβίζει μέσα στο σπίτι, 1,5 ώρα. Παίρνω τηλέφωνο την πυροσβεστική, παίρνω τηλέφωνο από το Δήμο, παίρνω τηλέφωνο στην πολιτική προστασία, στην αστυνομία. Ευτυχώς βέβαια τελικά που δεν μου απάντησε κανείς, γιατί θα με οδηγούσαν και εμένα που εκεί πέρα που οδήγησαν τους άλλους 100. Μέσα στη φωτιά, μέσα στην καρδιά της φωτιάς. Εκείνο το απόγευμα, ενώ δεκάδες αμάξια προσπαθούν να ξεφύγουν από τη φωτιά, άλλα τόσα κατευθύνονται προς το μέτωπο χωρίς να το γνωρίζουν. Και αν ένας άνθρωπος είχε σταθεί εδώ να κλείσει τον παραλιακό, σίγουρα δεν θα ήταν 100. Μπήκαμε όλοι μες στα αμάξι, εγώ, η Βασούλα μου, ο Βικτοράς μου, οι φίλοι μου, ένας τυκτοδός, μπήκαμε στη θάλασσα. Η ατμόσφαιρα ήταν φρικτή, εκείνη την ώρα δεν μπορούσε να αναπνεύσει, δεν μπορούσε να δεις, δεν μπορούσε να κάνεις τίποτα. Αλλά δεν μου πέρασε από το μυαλό ότι θα ήμασταν τόσο πολύ αβοήθητοι. Πίστευα πάρα πολύ ότι θα έρθουν οι βάρκες. Οι βάρκες δεν ήρθανε, ελικόπτερα δεν ήρθανε, φωτοβολίδες δεν πέφτανε, να βλέπουμε πού περίπου είμαστε για να ξέρουμε προς τα πού να προσπαθήσουμε να κολυμπήσουμε και ήμασταν στο άγνωστο. Η φίλη μου έφυγε περίπου στη 1,5 ώρα. Στα 2 κύματα τα βαροντά τα μεγάλα είδα το γιο μου, είδα τον Βίκτορα να επιπλέει ανάποδα, προμήτα σαφελώς. Εγώ με τη μικρή παλεύαμε μετά άλλες 2-3 ώρες, δεν ξέρω γιατί έφτασε και την αίσθηση του χρόνου. Αρχίσαμε την κρυώναμε, με ρωτούσε, μου λέγε μαμά θα πεθάνουμε. Της έλεγα όχι, ψέματα μου. Γιατί εγώ πίστευα ότι εδώ τελείωσα. Όχι. Δεν κατάλαβα πως πέρασε μισός χρόνος. Γιατί ο χρόνος δεν μετρά το ίδιο πια για μένα. Τόσες εβδομάδες, μέρες και ώρες κατηγορούσα τον εαυτό μου. Πίστεψα ότι φταίω εγώ. Εγώ και τα πεύκα μου. Εγώ και η κακιά μου τύχη. Βασανίστηκα πολύ. Νύχτες χωρίς ύπνο, μέρες χωρίς ανάσα. Σαν ένα όνειρο κακό που δεν τελειώνει. Όμως ξύπνησα και η ματιά μου καθάρισε. Και ξέρεις τι βλέπω. Δεν έφτεξα εγώ. Δεν φταίω εγώ. Δεν ήμουν λάθος ούτε βιαστική όπως με κατηγόρησες. Ήμουν απλά μόνη. Μόνη και ανήμπορη μπροστά σε όλο αυτό το κακό. Δεν με ειδοποίησες. Δεν με προστάτευσες. Με άφησες 6 ώρες μέσα στη θάλασσα και πνίγηκα. Τσακίστηκα από βράχους, δεν ήσουν πουθενά και κάηκα. Πέθανα, κάηκα ζωντανή. Έκλεινα τα αυτιά μου σε κάθε σου προσβολή.
Τώρα η υπομονή μου εξαντλείται. Νιώθω αγανάκτηση. Όχι μόνο γιατί δεν έσωσες 100 ζωές, αλλά γιατί δεν προσπάθησες να σώσεις έστω μία. 6 μήνες μετά, ένα τελευταίο πράγμα έχω να σου πω. Για όσους έφυγαν, αλλά και για αυτούς που είναι ακόμα εδώ. Το μάτι κάκι από τη φωτιά. Εμείς, επειδή ήμασταν μόνοι,